Αρχίζουμε και το μοιράζουμε το μείγμα μας στη φόρμα. Και εννοείται, αν θέλετε να κάνετε διπλή δόση, θα διπλασιάσετε τα υλικά. Έχουν κρυώσει και θα τα βγάλουμε τώρα. Βλέπετε πόσο αφράτα είναι. Και πάμε να το δοκιμάσω. Καταπληκτικά. Πολύ αφράτα, πολύ εύγευστα. Κόλλα 5, Αλβίνα, μπράβο, μπράβο. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody Taste του Τελεμπίνα, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τον Οπερατέρ και τη Λίζα. Και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Τι θα φτιάξουμε σήμερα? Σας έχω μία συνταγή που είναι 5 λεπτά συν το ψήσιμο που είναι 25 με 30 λεπτά. Τι είναι αυτά? Μάφιν τυριού με 3 μόλις υλικά. Απλούστατο, ένα εξαιρετικό σνακ κολατσό για τα παιδάκια που θα πάνε στο σχολείο από την επόμενη εβδομάδα και υγιεινό. Ναι, υγιεινό. Δεν φοβάμαι να το πω γιατί δεν έχει τίποτα, ούτε αυγά, ούτε βούτυρα, τίποτα. Λοιπόν, πάμε να σας πω τα υλικά και πριν πω τα υλικά, πείτε μου αν θέλετε να φτιάξω για το επόμενο βίντεο μία εκπληκτική σαλάτα, πατατοσαλάτα με χταπόδι. Ένας συνδυασμός πάρα πολύ ωραίος. Πείτε μου αν θέλετε να το φτιάξουμε και θα το φτιάξουμε. Και πάμε να σας πω τα υλικά, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει, 150 γραμμάρια φέτα, 300 γραμμάρια γάλα, λευκό πιπέρι, μισό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, μισό κουταλάκι του γλυκού δυόσμο αποξηραμένο και ελάχιστο αλατάκι. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Και για να ξεκινήσουμε τη διαδικασία της Παρασκευής, πρέπει να βάλουμε το φούρνο μας να ζεσταίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και ξεκινάμε προετοιμάζοντας τη φόρμα για τα κεκάκια μικρά, τα muffins. Λοιπόν, έχω βάλει εδώ σε μία χαρτοπετσέτα ένα κομματάκι μικρό βούτυρο και θα το περάσω με αυτό τη κάθε φόρμα. Ρίχνω αλεύρι. Απλώνω με ένα πινέλο γύρω-γύρω για να έχει και στα τυχώματα. Ωραία. Αυτό που περισσεύει το ρίχνουμε. Είναι έτοιμη η φόρμα μας, δείτε, και τη βάζουμε στην άκρη και ξεκινάμε μία βασική διαδικασία. Μέσα σε μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης ρίχνουμε όλο το αλεύρι, το κοσκινίζουμε
για να γίνουν ακόμα πιο αφράτα τα μάφιν μας. Μέσα στο αλεύρι μας βάζουμε τα μπαχάρια μας και τα βότανα. Λοιπόν, μαύρο πιπέρι, μισό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη και μισό κουταλάκι του γλυκού ξερό δυόσμο. Ανακατεύουμε όλα τα στερεά υλικά μας. Το αλάτι δεν βάζουμε ακόμα, θα το βάλουμε αφού θα βάλουμε τη φέτα μέσα. Και αρχίζω και προσθέτω το γάλα. Προσθέτουμε σταδιακά, ανακατεύουμε σχολαστικά για να μην έχουμε σβόλους. Πρέπει να φτιάξουμε ένα παχύρευστο μείγμα. Βλέπετε πως είναι, φαίνεται πάρα πολύ καλά. Ωραία. Δεν θα χρειαστούμε άλλο το αυγοδάρτι. Και αρχίζουμε και προσθέτουμε την φέτα, την οποία τρίβουμε στα χέρια. Ωραία, την τρίψαμε. Την ενσωματώνουμε μέσα στο μείγμα μας με μία σπάτουλα. Ωραία. Και σε αυτό εδώ το σημείο, αφού θα το ανακατέψουμε, θα δοκιμάσουμε το αλάτι. Αν θα χρειαστεί, βάζουμε και αλάτι. Ναι, θέλει λιγάκι, οπότε προσθέτω το αλάτι, το ανακατεύω. Και είναι έτοιμο το μείγμα μας και πάμε να συνεχίσουμε. Με μία κουτάλα αρχίζουμε και το μοιράζουμε το μείγμα μας στη φόρμα. Μέχρι τη μέση, όχι μέχρι πάνω. Φυσικά μπορείτε να το βάλετε, αν δεν έχετε τη φόρμα, σε φόρμες που πουλάνε στα σούπερ μάρκετ, μίας χρήσεως, από αλουμινόχαρτο. Πάντα υπάρχουν λύσεις.
αρκεί να υπάρχει η θέληση. Και εννοείται, αν θέλετε να κάνετε διπλή δόση, θα διπλασιάσετε τα υλικά. Αυτό είναι πολύ εύκολο. Βγήκανε 12 muffin, το χτυπάμε λίγο έτσι, για να φύγει αέρας από μέσα και μπαίνει στο φούρνο. Και μπαίνει στο φούρνο. Καλή μας επιτυχία. Βάζουμε στο φούρνο 180 βαθμούς σε αντιστάσεις για 25 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Έχει τελειώσει ο χρόνος μας και βγάζουμε, κλείνουμε το φούρνο μας. Και βγάζουμε τα muffin μας. Δείτε που φουσκώσανε, βλέπετε, έχουν γίνει πιο ομοιόμορφα από πάνω, η επιφάνειά τους είναι πιο ωραία. Και θα περιμένουμε τώρα να κρυώσουν περίπου 20 λεπτά. Βάζουμε πάνω στη σχάρα, να κρυώσουν λίγο και να τα βγάλουμε από μέσα. Έχουν κρυώσει και θα τα βγάλουμε τώρα με αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Είδατε ότι έχουν ψηθεί και δεν έχουν κολλήσει καθόλου, γιατί προετοιμάσαμε σωστά τη φόρμα μας. Έχουν φουσκώσει, για την ποσότητα που έχουμε βάλει έχουν φουσκώσει, έτσι, δεν έχουμε βάλει μέχρι το τέρμα στη φόρμα. Και ελάτε τώρα να το κάνουμε, να το βάλουμε σε μία όμορφη πιατέλα για το σερβίρισμα. Και ελάτε τώρα να το σερβίρουμε. Ελάτε, κοιτάξτε πόσο αφράτα είναι. Βλέπετε πόσο αφράτα είναι. Και πάμε να το δοκιμάσω. Και εννοείται ότι θα το δοκιμάσουμε. Καταπληκτικά. Πολύ αφράτα. Πολύ εύγευστα. Ψωμένια υφή. Βάλτε like, φτιάξτε το, πανεύκολο. Κόλλα 5, Αλβίνα, μπράβο, μπράβο. Άλλο ένα αριστούργημα στο κανάλι. Γρήγορα, με 3 υλικά. Αν σας αρέσει το περιεχόμενο, κάντε και εγγραφή. Μην ξεχάσετε και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις και μην ξεχνάτε να το μοιράζεστε το βίντεο με τους φίλους σας. Και πάμε τώρα να πούμε 2-3 πραγματάκια για το αριστούργημα αυτό. Και ελάτε να πούμε ορισμένα πράγματα για αυτό το αριστούργημα που φτιάξαμε. Ένα καταπληκτικό, απίστευτα εύκολο, με 3 υλικά μόνο, το είδατε. Και βγήκε ένα καταπληκτικό κεκάκι, muffin, πείτε το όπως θέλετε, με ένα πάρα πολύ ωραίο ζυμαράκι μέσα,
με φουσκαλίτσες και το πολύ τυρένια γεύση, χωρίς να έχει περιτά λίπη. Αυτό. Τώρα, αλεύρι είδατε ότι έχω βάλει, αχ τι ωραίο που μυρίζει, τέλεια. Ρίγανη, δυόσμος, σε συνδυασμό με φέτα. Τι να σας πω. Λοιπόν, Λίζα, να της δώσω λίγο. Είναι κορίτσι μου, ωραίο. Α, έχει πιπέρι, ξέχασα. Λοιπόν, αν θέλετε να το φτιάξετε με ένα αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μπορείτε να το κάνετε, βάζοντας βέβαια μέσα το baking powder. Επίσης, κάλλιστα μπορούν να βγουν με αλεύρι, το οποίο μπορείτε να κάνετε να το ανακατέψετε, δηλαδή αλεύρι ολικής και αλεύρι για όλες τις χρήσεις, το λευκό αλεύρι. Και θα σας βγουν το ίδιο ωραία. Γάλα. 300 γραμμάρια γάλα. Ό,τι λιπαρά θέλετε. Δεν παίζει κανένα απολύτως ρόλο. Κανένα απολύτως. Και το τυρί. Τώρα στο τυρί θα σταθούμε λίγο, διότι κάλλιστα μπορεί να φτιαχτεί με οποιοδήποτε τυρί. Και να προσέχετε αυτό που θα σας πω. Επειδή φέτα δεν προσφέρεται το να φουσκώσει, δηλαδή δεν είναι ένα τυρί, είναι από μόνο του ένα έδεσμο, γι' αυτό είναι και γνωστό σε όλο τον κόσμο άλλωστε, έτσι, για τέτοιο τυρί, σαν την ελληνική φέτα δεν υπάρχει. Κάθε χώρα έχει το δικό του, δεν λέω, είναι εξίσου καλό η Ιταλική παρμεζάνα, πεκορίνο, μοτσαρέλα και πολλά άλλα τυριά. Λοιπόν, όπως και τα γαλλικά τυριά, όμως σαν τη φέτα δεν υπάρχει, έτσι. Και είναι γνωστό ότι αυτό το τυρί, δηλαδή η φέτα, δεν προσφέρεται για σουφλέ, γιατί δεν είναι ένα τυρί το οποίο θα δώσει ένα όγκο, δίνει γεύση, όχι όγκο. Λοιπόν, όμως, αν εν τέλει, εγώ συνιστώ μία φορά, έστω και μία φορά, να δοκιμάσετε έτσι όπως είναι η συνταγή, έτσι όπως σας τα έδειξα. Αν δεν σας αρέσει κάτι, σας δίνω τώρα εναλλακτικές. Αντί για φέτα, να βάλετε κάποια κίτρινα τυριά, τύπου ένταμ, τύπου ρεγκάτο, τύπου αγκούντα. Αυτά τα τυριά προσφέρονται για να κάνεις ένα σουφλέ καλό. Το ξέρουμε και υπάρχουν πάρα πολλές συνταγές, οι οποίες θέλουν αυτά τα τυριά. Στο συγκεκριμένο, αν θα θέλατε να κάνετε με τα κίτρινα τυριά αυτά, λοιπόν, μπορείτε να το κάνετε, να κάνετε ένα μίξ τυριών, ας πούμε, και να βάλετε μέσα. Επίσης, αυτό που θέλω να πω, ότι η φέτα ήταν 150 γραμμάρια, έτσι. Μέχρι 200 γραμμάρια μπορείτε να βάλετε το τυρί, οποιοδήποτε τυρί. Απλά θα είναι ακόμα πιο έντονη γεύση τυριού. Τώρα, αυτό που επίσης πρέπει να κοιτάξετε είναι αυτά τα αρωματικά βότανα αποξηραμένα. Μπορείτε να βάλετε ό,τι σας αρέσει. Ό,τι σας αρέσει. Εννοείται ότι όπου υπάρχει τυρί ταιριάζει πάρα πολύ ο δυόσμος, ταιριάζει πάρα πολύ στη φέτα η ρίγανη, το ξέρουμε πολύ καλά. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε να βάλετε θυμάρι, να βάλετε θυμάρι. Αν θέλετε να βάλετε ακόμα και ματζουράνα του πάει. Λοιπόν, εγώ πιστεύω, μαϊντανό μπορείτε να βάλετε, άνηθο μπορείτε να βάλετε, δηλαδή είναι ό,τι σας αρέσει. Απλά αυτά τα αποξηραμένα, τα ξηρά βότανα είναι πολύ πιο έντονη γεύση δίνουν. Είναι λιγάκι πιο πικάντικα από το φρέσκο, έτσι. Από εκεί και πέρα μπορείτε επίσης να βάλετε μέσα και την πάπρικα. Και καπνιστή και γλυκιά και πικάντικη, αυτή τη hot πάπρικα, δηλαδή οτιδήποτε. Δηλαδή εδώ η φαντασία, ό,τι
έχετε στο μυαλό σας μπορείτε να κάνετε, προσφέρετε το συγκεκριμένο, αλλά σας λέω πάλι να το φτιάξετε έτσι όπως το έχω φτιάξει δηλαδή και μετά το αλλάζετε, το προσαρμόζετε στα γούστα σας. Και τώρα όπως βλέπω εγώ και το έχω δοκιμάσει, έτσι, είναι πολύ φίνα η γεύση του, δηλαδή είναι πολύ ισορροπημένη η γεύση. Όσον αφορά το αλεύρι, γάλα και τυρί είναι πάρα πολύ ισορροπημένο. Αν θέλετε όμως να έχετε πολύ πιο έντονη γεύση τυριού, θα βάλετε αντί για 150 που σας έδωσα φέτα να βάλετε 200, το σηκώνει, έτσι. Μετά, εάν θα το φτιάξετε, κοιτάξτε να δείτε, έτσι όπως είναι, δηλαδή το μείγμα, αν δεν έχετε φόρμες και βαριέστε να ασχολείστε τώρα φόρμες, να τις περνάτε με βούτυρο μετά, με το αλεύρι, να τους προετοιμάσετε, μπορείτε να πάρετε κάλλιστα μία ορθογώνια ή τετράγωνη ή στρογγυλή μικρή φόρμα και να κάνετε ένα ενιαίο κέικ φέτας. Γίνεται και αυτό. Απλά έτσι είναι πιο παρουσιάσιμο, έτσι είναι πιο βολικό να δώσετε στο παιδί για ένα lunch box του, να το βάλει εκεί. Έτσι, αλλά θα μου πεις γιατί άμα θα το κόψω ένα κομμάτι δεν χωράει και αυτό. Κοιτάξτε να δείτε, αυτό είναι θέμα καθαρά της προτίμησης του καθενός. Το να ασχοληθεί, δηλαδή τζίγκι θα παίξει με τα παιχνιδάκια να φτιάχνει μικρά ή να φτιάχνει ένα ενιαίο, αν βιάζεται, επιλέγετε και παίρνετε. Και έτσι και αλλιώς η γεύση δεν θα αλλάξει, θα αλλάξει μόνο το σχήμα. Επίσης, αυτό αν εν τέλει θα αποφασίσετε να το κάνετε στη φόρμα του muffin, του cake, έτσι όπως είναι το δικό μου, λοιπόν, μην περάσετε, εκτός αν νηστεύετε, μην το περάσετε με λάδι. Βλέπετε, εγώ το έβαλα με βούτυρο, παρότι η φόρμα αυτή που έχω εγώ είναι πολύ καλής ποιότητας, πολύ γνωστή μάρκα και γράφει ότι είναι αντικολλητική. Όμως, όσες φορές το έχω κάνει χωρίς να το έχω περάσει με βούτυρο και με αλεύρι και έχω κάνει μάφιν είτε γλυκά είτε αλμυρά, δυστυχώς έχει κολλήσει. Αν δεν γίνεται επεξεργασία στην αρχή, έτσι όπως σας το έδειξα. Αν όμως θα το βάλετε βούτυρο και από πάνω αλεύρι και θα το τινάξετε να μην έχει, δηλαδή να είναι ομοιόμορφα μοιρασμένο το αλεύρι, δεν υπάρχει περίπτωση ούτε να κολλήσει, δείτε πόσο ωραία είναι, ούτε να κολλήσει και θα βγουν τα κεκάκια πολύ εύκολα από μέσα, χωρίς δυσκολίες. Λοιπόν, γιατί αυτό, γιατί το λάδι έχει την τάση, ακόμα και με το αλεύρι θα το κάνετε, έχει την τάση να απορροφά, επειδή είναι υγρό, να απορροφά το αλεύρι και είναι σαν να μην το έχετε βάλει. Ενσωματώνεται πολύ στο ζυμάρι και κολλάει. Εμείς δεν θέλουμε να κολλήσουμε, είπαμε. Εκτός αν κάνετε νηστεία. Αν κάνετε νηστεία και δεν θέλετε να βάλετε βούτυρο, μη βάζετε βούτυρο. Βέβαια υπάρχουν και τα σπρέι, ειδικά σπρέι, έτσι, πολλές φορές πουλάνε και στο Lidl, το έχω δει, αλλά νομίζω ότι σε καλά σούπερ μάρκετ υπάρχει, δηλαδή βάζεις το σπρέι, ειδικό σπρέι, λίπος είναι αυτό τώρα, τι λίπος είναι, δεν ξέρω, δεν μπορώ να σας πω. Ψεκάζετε και βάζετε τις φόρμες. Τώρα, ποσότητα. Εμένα είδατε ότι βγήκανε 12, γιατί 12 φορμάκια έχει αυτή η φόρμα που έχω του κέικ. Το τελευταίο, το 12ο, ήταν λίγο μικρό, γιατί δεν έφτασε ακριβώς. Αλλά, αν θέλετε να κάνετε διπλάσια δόση, τριπλάσια δόση, εδώ, σε αυτή την περίπτωση, θα κάνετε ακριβώς διπλάσια ή τριπλάσια. Δηλαδή, σας έχω δείξει 200 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει, θα βάλετε για διπλή δόση, θα βάλετε 400. Το γάλα που σας έχω δώσει 300, θα βάλετε 500 με 600, εκεί παίζει λίγο, γιατί θα το βάζετε σιγά σιγά
και θα βλέπετε τη ρευστότητα, θα βλέπετε πώς είναι, δηλαδή δεν πρέπει, είδατε ότι ούτε πάρα πολύ, είναι παχύ ρευστό, ούτε ρευστό, ούτε παχύ, δηλαδή το να δυσκολεύεσαι να το κατεβάσεις από το κουτάλι, έτσι, μια χαρά με μια κουτάλα έπεφτε μέσα στη φόρμα. Οπότε το γάλα 500 με 600 θα βλέπετε, θα ανακατεύετε και θα βλέπετε. Τώρα το τυρί, σε αυτή την περίπτωση μπορείτε να βάλετε και μισό κιλό φέτα και αν θα αποφασίσετε να κάνετε με κίτρινα τυριά θα τα κάνετε, φέτα όχι μισό κιλό, 300 γραμμάρια φέτα. Πήγα εγώ μισό κιλό. Μισό κιλό μπορείτε να βάλετε για τριπλάσια δόση, έτσι. Λοιπόν, τώρα το τυρί το κίτρινο, αν θα αποφασίσετε να κάνετε μίξ τυριών, αυτών των γερμανικών που σας είπα, όχι γερμανικών, το κίτρινο τυριών, που είναι Edam, Gouda και Regato, θα βάλετε 300-400 γραμμάρια. Μια χαρά θα σας βγει. Λοιπόν, νομίζω τα λύσαμε όλα. Μια χαρά είναι. Η άλλη κατέβηκε. Το λοιπόν ακούει και τρέχει. Αυτό που πάλι θα επαναλάβω, που το έχω πει και στην αρχή, θέλω να σας φτιάξω μία πάρα πολύ ωραία συνταγή. Σας βάζω δύο συνταγές, ίσως θα κάνω και δημοσκόπηση. Η μία είναι σαλάτα με βραστή πατάτα και χταπόδι, με ένα πολύ απλό και ωραίο dressing, ή μία μιλόπιτα στο τηγάνι όμως, δεν θα την ψήσουμε στο φούρνο. Έχω μία μιλόπιτα στο τηγάνι, στο κανάλι. Θα κάνουμε μία επίσης στο τηγάνι, αλλά λίγο διαφορετική. Επιλέξτε αυτά τα δύο και πείτε μου, γράψτε μου κάτω από τα σχόλια τι είναι αυτό που θα θέλατε πρώτο. Και τις δύο συνταγές θα φτιάξουμε. Απλά ποια προτιμάτε πρώτη. Και επίσης θέλω να μου γράψετε αν σας βόλεψαν αυτά τα κεφάλαια που έχω βάλει κάτω από το βίντεο. Πολύ με ενδιαφέρει να ακούσω τη γνώμη σας αν σας βόλεψε, αν σας διευκόλυνε να βλέπετε το βίντεο στα σημεία που χρειάζεται μία επανάληψη. Λοιπόν, γράψτε μου και εγώ σας αποχαιρετώ. Να μου είστε καλά. Ήμασταν στο μέλλον αυτές με Γαλμπίνα, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα και τον Οπερατέρ. Λοιπόν, δέστε κυρίες, που λένε οι κυρίες τι ωραίο σκυλάκι είναι αυτό και τι χνουδωτό, πρέπει να κουρευτούμε. Λοιπόν, και τι ανήσυχο σκυλάκι είναι αυτό και τι ανήσυχο σκυλάκι. Λοιπόν, κατεβείτε παρακαλώ. Σας φιλώ, γεια σας.